Δείξε τι μπορείς να κάνεις, έλα. Σούταρε. Πόσο ακριβά είναι τα παπούτσια σου? Δεν ξέρω πόσο. Ποιος σε προπονεί? Πού θα παίξεις του χρόνου? 11 χρόνων θα πάμε στον Ολυμπιακό. Και μετά Δεν θα πάμε στον Ολυμπιακό. θα γίνεις αντικαταστάτης του Μαραντόνα. Θα μου στείλεις ένα φυλάκι? Τι λέω, παιδί σου, στείλε ένα φυλάκι, ρε. Κουκλάκι ζωγραφιστό. Κουκλάκι ζωγραφιστό. Πόσο χρονών είσαι? 7. Καταλαβαίνεις τι καριέρα έχεις μπροστά σου, έτσι. Απίστευτος. Σούταρε ένα καλό, σούταρε ένα καλό. Έλα, πάμε, πάμε. Γερά, δυνατά. Έτσι. Δεν καλά. Έτσι.